Το νέο κεφάλαιο στη διάσημη fighting σειρά έρχεται ανανεωμένο και πιο όριμο από ποτέ, τολμώντας σημαντικές αλλαγές όχι μόνο στο gameplay αλλά και στην εμφάνιση των χαρακτήρων. Νέοι και παλιοί μαχητές συναντιόνται και μέσω ενός τεράστιου story mode θα αποκαλύψουν στον παίκτη το ιστορικό τους background. Το roster των 24 χαρακτήρων περιλαμβάνει την επιστροφή αγαπημένων μαχητών όπως η Kasumi, Hayabusa και Hayete, αλλά και δύο νέους, τη Mila και το Rig, ενώ την εμφάνισή τους κάνουν και τρεις χαρακτήρες από το Virtua Fighter, η Akira, Sara και Pai. Όλα τα κλασικά modes είναι εδώ, όπως και το tag mode, όπου μέχρι 4 παίκτες μπορούν να συνεργαστούν για ατελείωτες μάχες γεμάτες ξύλο. Το arcade mode είναι η μεγαλύτερη απογοήτευση, αφού δεν περιλαμβάνει sub-boss ή boss battle και το χειρότερο, δεν υποστηρίζει endings για τους χαρακτήρες. Μεγάλο βάρος δόθηκε στη δημιουργία ενός ολοκληρωμένου online mode, το οποίο έχει βελτιωθεί από το αντίστοιχο του Dead or Alive 4, ειδικά στο θέμα δημιουργίας lobby. Ο πυρήνας του Dead or Alive 5 είναι φυσικά το ίδιο το gameplay στο οποίο έχει δοθεί το μεγαλύτερο βάθος, διαφοροποιώντας το αισθητά από τις προηγούμενες κυκλοφορίες του franchise, κάτι που μπορεί να εντοπιστεί μόνο από έμπειρους παίχτες της σειράς. Η σημαντικότερη προσθήκη στο οπλοστάσιο κάθε χαρακτήρα είναι οι Critical Burst και Power Blow κινήσεις. Η Critical Burst ακινητοποιεί τον αντίπαλο δίνοντας την ευκαιρία στον παίχτη να συνεχίσει το combo προκαλώντας μεγαλύτερη ζημιά, ενώ η Power Blow δημιουργεί σαν super επίθεση και γίνεται διαθέσιμη μόλις η ζωτική ενέργεια του εκάστοτε χαρακτήρα αγγίξει το 50% της μπάρας. Οι Power Blow επιθέσεις ενεργοποιούν ένα Quick Time Event όπου ο παίχτης μπορεί να επιλέξει πού θα στείλει τον αντίπαλό του με το τελευταίο χτύπημα προκαλώντας ακόμα μεγαλύτερη ζημιά. Το Dead or Alive 5 πηγαίνει ένα επίπεδο παραπέρα, δίνοντας ζωή στο περιβάλλον κάθε πίστας, προσδίδοντας λεπτομέρειες που δεν έχουμε δει ποτέ μέχρι σήμερα σε fighting game, ενώ τα εφέ που συνοδεύουν τις δυναμικές αυτές πίστες είναι εκπληκτικά και γεμάτα λεπτομέρειες που πραγματικά αφήνουν το στόμα ανοιχτό. Οπτικά είναι το ομορφότερο fighting game που κυκλοφορεί, ενώ οι εθέρειες υπάρξεις θα καθυλώσουν για ακόμα μια φορά παίχτες και θεατές στην οθόνη της τηλεόρασης. Το animation είναι σε ψηλά επίπεδα, ενώ δεν λείπει το αγαπημένο boobies effect που συναντάμε στα κορίτσια που θέλει το επίμαχο σημείο να κινείται ακόμη και όταν συζητούν. Ο ακουστικός τομέας κινείται σε αδιάφορα επίπεδα, ενώ περικοπές έχουν υποστεί και τα CGI videos, σήμα κατά τεθέν του franchise. Γενικά, το Dead or Alive 5 προτείνεται ανεπιφύλακτα και σίγουρα θα κερδίσει όποιον κουράστηκε ή απομακρύνθηκε από τον απαιτητικό χειρισμό του Street Fighter και το juggling σύστημα του Tekken.